σαν φιλοσιά ονείρου στοίχιωσέ με στη φωτεινή μάτια του αυγερινού. Στα χείλη σου πεφήμισα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά, με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα, τα βήματα στην άμμο αγάπησέ μα, να χάνονται σε κύματα λευκά. Πού πάεις? Πάω να δω τον παππού μου. Τον παππού σου? Τον παππού σου ξά. Αμάντα που καρτερό. Εμπίλτσε εσύ μες στο ξημαρόσωγιο του Χατζησάβα. Έπρεπε να με φαραγγιστεί ο κύρις μου και να έρθει να τα φανερώσει ούλα πριχού σου δώκω την κόρη μου. Έλα. Μπήξε μου τον αγλιτώσω μιαν και καλή. Παρά και μπεις μου μας έρχες κάθε μέρα. Ούλη μέρα. Μπήξε μου το λαλό σου. Τώρα από να πάμε και μες στον τάφο, να κόψω και τον παπά, να του συντύχω για το γάμο. Δεν και θέλουμε παναέρκα. Να σας ευλογήσει τα στέφανα. Είναι καλά που λαλώ? Πολλά καλά. Πολλά όμορφη η κόρη σου, κουμπάρε Αράκλη. Έτσι η δική σου εμπάει πίσω, κουμπάρε Μύρτη. Και πάνω κάτω της ίδιας ηλικίας, να κάνουμε και παρέα. Να μην βαρκέτε μόνη της η αρετήμουτα πάνω στο χορκό. Εσέναν ήταν που σε λαλώ. Αφρούλα. Έπεψε σου είναι η θάλασσα κοκκόνα ροδού. Εχρώστε σου ένα μωρό. Άμα τίποτε άλλο με ρωτήσεις. Γαβρίλη, ξανά παθά το. Θέλω να έρθει αύριο η μάνα της και να την πιάει που τα σέρκα μου. Αδίκησες μας. Καταλάβω το. Καταλάβω το, άμα δεν τα παρέσει καμίκιο. Η ζωή έρεξε. Έφυγε. Δεν στρέφεται πίσω. Με η ζωή. Με η μάνα σας. Μην μπορώ να κάθομαι με σέρκα σταυρωμένα. Έχετε σχολείο στο χορκό σας? Ναι, να μπουλώ αρκάζεις. Είμαι τελειωμένη δασκάλα. Η μάνα σου είναι πολλά αδικημένη γυναίκα. Να μην την καταγνώνεις. Και εσύ που το ξέρεις? Είμαι εκείνος που την αδίκησε. Ο κύρις της. Και σε είναι παππούς σου. Ήρθε να σε βγάλω από τον κόπο. Αλλά πρώτα να μ' ακούσεις. Πολλά ώρα το χορκό σας, Χαμπού. Ναι. Άμα λείψεις τσέρον καταλαβαίνεις το. Ελείπες. Ναι, έλειπα. Πού? Πέρα? Στη χώρα. Άντε να βιαστούμε και η θάλασσα τώρα το πρωί είναι καλύτερη. Το δίλη σηκώνει κύματα. Γεια σου, Χαμπού. Άρκεψε και ευκένεις να κονέξω. Νεύκε. Τα γυρά, άρεσε σου το χορκό μας. Πολλά. Τούτο να λαλούσαμε και με τη Χαμπού. Τολμάς να με κοιτάς, ρε. Τολμάς να μου μιλάς,
Τον προδότη, τον εφιάλτη, τον σκοτώσαν ήδη οι Σπαρτιάτες. Ένα θα σου κάνω, ρε. Ένα μπάτμαν της καντάλης του λέει να τελειώσω. Σκότωσε με. Θα σε αφήσω εδώ άθαυτο, ρε. Να φάνε τη σάρκα στο κοράκια. Χλώμιασες, ρε. Τρέμεις από το φόβο σου. Σκότωσε με, είπα σου. Οι δικοί μου δεν ήθελαν να πεθάνουν. Τα παιδιά μου έκλαιγαν. Δεν φταίω εγώ. Δεν φταίω. Έθελα εγώ να πεθάνουν. Και προσπάθησα να τους ειδοποιήσω. Μην πλησιάζεις, ρε. Πες τα γόνατα. Πες τα γόνατα, ρε. Γονάτισε. Γονάτισε, προδότη. Πούσε. Έπαιζα σε μπλοκό Γερμανών. Με τραυματίσαν. Γιατί δεν με πιστεύεις. Σιγά. Ας τα ψέματα για άλλους. Σιγά, ρε, να μην σε πλήγωναν οι φίλοι σου οι Γερμανοί. Είναι τα φίλοι μου οι Γερμανοί. Ούτε εσύ να σου πω με πιστεύεις. Σκότωσε με. Σκότωσε με να τελειώνω, δεν αντέχω πια. Κι αν είναι έτσι, τότε γιατί έφυγες από την Αθήνα. Νόμιζα ότι θα ψάξω να σε βρω. Εκεί που θα πας, ρε. Τι θα πεις στους δικούς μου. Τι θα πεις στα παιδιά μου. Θα τους κοιτάξεις αυτούς στα μάτια. Ό,τι και να κάνεις, δεν θα βρεις ησυχία. Τα κλάματα των παιδιών μου θα σε ακολουθούν παντού. Είδου γεμάτα άμμου στα πόθηκια σου. Μα πότε ήρθετε. Που τη θάλασσα. Ναι. Έλα. Οπα. Έλα, κάτσε δάμε. Σε στενίσω και λίγο. Πού έμεινες κες. Με τη μάμα σου. Όχι, με τη στέτα μου την άλλη Σαββού. Είναι η μαμά της μάμας σου. Πεινάς. Να σου βάλω λίγο ψουμί και χαλούμι να φάεις. Μα γιατί εσύ τι κάνεις. Να πάω να σου βάλω μια φέτα ψουμί με ζάχαρης. Να φάεις, να δεις τα ωραίο που είναι. Πάω. Είσαι ο παππούς μου. Έλα, έφερα σου το ψουμί με το ζάχαρης. Έλα. Φάτο με το χαλούμι. Θα αρκούμε καλά, δάμε. Καλά. Δεν με βασανίζεις άλλο. Σκότωσε με. Τι περιμένεις. Κλάψε, ρε. Φώναξε, ούλεξε, ρε. Κυλούς τα πόδια μου. Παράθεμα σε κάνω. Μην κοιτάς, ρε. Χαμηλώς τα μάτια. Χαμηλώς τα μάτια για την προσευχή σου. Θέλω να πεις στους δικούς μου. Θέλω να πεις στα παιδιά μου. Μη με κοιτάς, ρε. Μη με κοιτάς, διάολε. Άντα που γίνηκε. Τίποτε, κυρά. Ξέρεις τότε το κοπέλι. Πάμε, κυρά, και ώρα να πιεις το φάρμακο σου.
Παναγία μου. Εδώ καμπολάβασα να πάνω. Αμα βαστόκομα. Προσκύνω τη χάρη σου και παρακαλώ σε. Κάμε την ορτού μου να ξαναπαρπατήσει. Παναγία μου. Έθελα άλλο. Θέλεις να σε πάρω από εκεί στο μαχαζί να σου δω κοπορικά? Έφερα και νερό. Τέλος το ψωμί σου. Να πάω με τον παππού μου στον καφενέ. Εν και παππούς σου. Ενάρτη ο Γαβρίλης να την πάρει. Έτσι πες μου, ποιο είναι? Δεν ξέρω. Ποιοι είναι οι γονείς σου, μάνα μου? Ώρα καλή. Έχεις κανένα νέο κορί μου? Όχι, πατέρα, ο Χρυσίλιος έχασε μιός. Αν φαίνεστε μου, έθελε να τον έβρουμε. Μανά! Μανά! Μανά, έλα πεταράδε μου και πέσα χαμέ! Μανά! Έλα αυτού μου, έλα την κόρη μου. Μάντε που μου κλαις, κόρη μου. Κλαις μου, και σκοτεινιάζεις στην ψυχή μου την κόρη μου. Η μάνα σου που έπιε? Μάνα μου φορά τις εκκλησίες που τα πίσω. Παρακαλά τους Αγίους να γίνω καλά. Αλλά εγώ δεν θα γίνω. Να γίνεις, κόρη μου, να γίνεις την κόρη μου. Με φάσε τίποτε, με φάσε τίποτε. Και εγώ είμαι κοντά σου. Και άκου να σου πω, να τελειώσεις το τρικό που κάνεις, να σε πάρω και να πάμε να αντάμα στη χώρα, να σου αγοράσω κι άλλο μαλλί, να μου κάνει και εμένα έναν αντρικό, Τέλος να με πάρεις στη χώρα, να πατέρα. Να με τσιλάς μες στις στράτες και να μου ανηλαιούν όλοι. Δεν θα σου ανήλα κανένας, κόρη μου. Εσύ είσαι δυνατή, εφουάσαι κανένα. Εσύ θυμάσαι το που αρρώστησε η μάνα σου, που αισθάθηκες δίπλα μου την κόρη μου. Περπάτων το της, πατέρα. Και τώρα να περπατήσεις, τώρα να περπατήσεις. Είσαι δυνατή, είσαι πολλά δυνατή. Δεν ξέρω, είναι τα μας πέμπει το στις δοκιμασίες ο Θεός. Αμα εγώ να είσαι σίγουρη, θα τα βάλω κάτω. Άντε, άκου να σου πω, θέλεις να σου ψήσω έναν καφέ, να τον πιούμε έναν τάμα. Αντί να σου ψήσω για, πατέρα, να μου ψήσεις εσύ. Δεν μου κάνουν τσάμε. Να πάω έσω μου, κοκόνα Ρόδο. Να μείνω με τους γονιούς μου. Μα καλά, γιατί μην ζητάμε να κάνεις και παρέα της πεθεράς σου? Εσού? Εγώ, εντάξει, είμαι στο σώσπιτο του καφενέ. Έχετε γεια. Ποιο είναι το μωρό? Δεν ξέρω, έφερε την ο Γαβρίλης. Γιατί θέλεις να φύγεις? Με χωρούν οι τόποι, κοκόνα Ρόδο. Τυραννιούμαι πολλά. Εν βρίσκω ησυχία. Εν αγάπησες ποτέ σου το Χρυσίλιο μου? Χάλασε μου τη ζωή μου, κοκόνα Ρόδο. Εν ξέρω ποτέ μου αν μπορέσω να το συγχωρήσω. Και του τζιρού μου εν μπορεί να του συγχωρήσω, άμα πιο λαλό ποια είμαι εγώ να με συγχωρώ κανένας. Η ορτού να με συγχωρέσει και να πνάσει να κονεί η ψυχή μου.
Δεν να πω, δεν ξέρω. Πώς σε λαλούν, μάνα μου? Αφρούλα. Πού την ήβρε ο Γαβρίλης? Δεν ξέρω. Εδώ είναι έναν κακορίζικος για νουλούς μας. Μην είναι κόρη μου, μητά μου. Άις με κοκόναρο του, να μην ίσκω με τη μάνα μου. Και γιο μάνα σου είμαι. Ευχαριστώ σου πολλά. Άραγε, να ξανάρθει πίσω ο Χρυσίλιος. Μεν έχεις έννοια. Ένα σου το άνεσου να καθαρίσουν. Όχι, κάτσε και ενώ θα κάνω σιγά σιγά μόνη μου. Μα τι μου λες το δώρο, αφού είναι σε τέλεια ακόμα καλά. Όχι, δεν ήταν λόγος. Εγώ αν ήμουν στη θέση σου και πάθε να δουν το πράγμα, ενίσχυε να μου τανίσεις. Κάτσε. Δες τον τζέρι μας. Ούτε επάσκησε να δικαιολογήθει. Δεν ξέρω αν έπρεπε να τον καταγνώνουμε. Και από την άλλη, έτσι ξέρουμε τις περιστάσεις του Ευκένα. Εν καλά που λες. Όλοι κάνουμε λάθη και όλοι μετανιώνουμε. Αν τα παράς κάμνη πιο. Και εγώ έκανα λάθη. Και ο φτωχός ο Ζηνωνής εκρώστη μου εδώ και των ομαθιών του και πήγαινε στη χώρα. Και έχω και εκείνου την έννοια του τώρα. Μαραζώνω τον και εγώ. Δεν που μου φταίξε ο άνθρωπος. Νοικοκυρά, εστράφησες σου. Κόπιασε, Γαβρίλη, είναι ανοιχτά. Είχε να σου φέρω γλυκό, αμά επίνασα μισοστρατά και έμεινε σου τα γιόκλη μου. Ευχαριστώ. Ρε Γαβρίλη, πάντα με το χωρατό σου. Διάτσε σου λίγο φως μες στο την ούλη τη μαυρίλα. Μπράβο μου, κυρία Ευκένα. Άτε. Αφήνωσε σε καλά σέρκα. Και σύντομα να φάμε το λουκούμι σου, α. Έχετε γεια. Στο καλό. Να σου σάσω να φάεις. Όχι. Ρε Γαβριλή, αν επεθάνεις κα, είναι τα είσαι να κάνεις. Είχε να έρθω τα πίσω σου. Ανδρέας του Μαχαλεπάρη, 5 σελήνια. Καρπής, 6 σελήνια ο Τσιγκούναρος. Έπρεπε να του τα ζητήσεις, εορτού μου. Αχ, εορτού μου, έπρεπε να του ζητήσεις, αφού κραεί ριάγια ο Τσιγκούναρος, κραεί. Αχ, εορτού μου. Αχ, εορτού μου. Καλώς της. Εντάξει. Πώς τα γερά, Άρακλε. Όσο να αντέξει ο καθένας. Η κορού. Είναι η Αφρούλα. Ο Γαβρίλης που μου την έφερε είπε μου ότι έπεψε μου την η θάλασσα. Είναι ένα Αφρούλα. Θέλεις κουφετούες? Πουδαμένια στραγάλια. Κουδαμένια στραγάλια. Αμέσως. Α, μπράβο, άνοιξε τις φουκτούες σου. Έλα την κόρη μου. Α, κανού. Κανού μας. Βάρτα με στην κιοπουά σου. Μπράβο, μπράβο. Τα κοκκόνα του. Στράφει να μαξείς, α. Εστράφει. Μα τούτο κοπελί που το ήβρες. Κάμνε δουλειά σου ρε καρπί. Εντάξει, άντε να σε δω. Μα στην όλη χορκανή, να μην ενδιαφερτούμε. Τέλος πάντων.
Τώρα που έχεις ανάγκες με την ορτού σου έφερα σου να στη σελήνη. Είναι σελήνη ρε αφού του Θεού. Αφού είναι ξεπουμπουρόστας. Έχω και εγώ κοπελούθηκια. Με θεωρείς εσύ που μπάξωσες την κάμπο σου δούλαν του Μυρτή. Πόσα που πιάνει. Ξέρει να που ήταν. Καλά όλα, μια κουβέντα είπαμε. Ώρα καλή. Λαλούς είναι η χαιρέτηση από το Θεό, Ρεβέκκα. Θεός δεν μας θέλει εμάς πιο Μαθαίο. Ας με να ρέξω. Ήταν η Ρεβέκκα. Σου καηλά ποιον ο αγαπητικός σου. Α! Ικλα, δε με. Εν έχεις μούτρα να με δεις. Δε με, λαλό σου. Δε με. Κι άκου. Άκου εντάχω να σου πω. Ότι έκαμες το παιδιό μου. Να το πάθεις εσού. Είμαι και θκιά σου. Αμα τούτη είναι η κατάρα που σου βάλω, ακούεις. Ούτε στην κόλαση να με κόψεις το κρίμα της ορτούς μου. Ακούεις με. Ακούεις με. Μα έκαμετε πολύ ώρα στον περίπατο σας και ανησύχησα. Δεν ανησύχησες, μάνα μου, αφού είμαι τη χαμπού. Είναι κορούα μου. Ναι, αφεντικό. Προσέχω ότι. Α, το αφεντικό δεν μου αρέσει και καθόλου. Κύριε Μυρτή, να μου λαλείς. Ναι, κύριε Μυρτή. Τι είναι τούτο. Εμόρφωσας, ξέρεις και θκευάζεις εγγλέζικα. Ένα ενοικιαστήριο έγγραφο. Ενοικίασα το σπίτι σε έναν ταγματάρχη Εγγλέζο με όλα τα έπιπλα μέσα. Δεν κατέβασες τα μούτρα σου τώρα. Εν είπαμε ότι ένιξε να το ενοικιάσουμε. Για να το αφήκω να κάθεται, μάνα μου. Εν την πρίκα σου που μ' έχουμε να σάσω. Θέλω άλλες πρίκες. Κανούμε εκείνες που μου έκαμε ο παπάς μου. Μάλιστα, αχάριστη αρέτη μου. Τέσσερις φορές το 4. 16. 5 φορές το 4. 20. 6 φορές το 4. 24. 7 φορές το 4. 28. Άτε μωρό, σχολάστε. Κυρία μου, που τα τώρα. Ναι, που τα τώρα. Άτε. Ήσυχα. Έγινε τίποτες. Τίποτε δεν έγινε, φύγαινο. Σχόλαθε κι εσύ. Σίγουρα. Κύριε, έσασα την τζίρα. Να πάω να κονέσω μου να δω την αρφή μου. Να πάεις, κορούα μου, να πάεις. Άμα να στραφείς να κολλεί ώρα, μην αφήνεις μανίσιεντη στην τζέρα σου. Καλό. Το πιάνον ελπίζω να μην το άφησες του Εγγλέζου. Δεν θέλει το πολλά, ρε αρέτη. Μα εν τούτον το πρόβλημα, να σου αγοράσω άλλο. Κύριε Μυρτή. Εντάξει, ρε Μιχαήλα. Καλά σου. Αρετή, η κόρη μου, εν πάεις μέσα να φέρεις ένα νερό το Μιχαήλα και που τη χώρα μου έρχεται. Ντάνε ρε, λάλε. Λέει πρέπει να σηκωστείς να αφήσεις που η χώρα. Είναι που τη δουλειά σου, είναι που είναι.
Ήρθεν τζίνι πάλι και γύρευκες. Και είπε μου έτσι πολύ αρκεί να έρθει να σε βρει, δά πάνω δά, στο χορκό. Τι είναι τις είπες? Αναγκάστηκα να ζω κόπο αρεάκια, 2 λίρες. Πάλε, προχτές είσαι εδώ. Κλαίει τον ότι αν είσαι να φάει, λυπήθηκα. Και εμένα ποιος να με λυπήθη ρε. Τον ένα λυπήθου τον άλλο λυπήθου τον. Άντε τράβα πήγαινε και μαριχόντο το μαγαζί. Είμαι και εγώ φτωχός άνθρωπος, μάστρε. Όλο να κλαίες τι είσαστε τον καλή. Έλα και τα ριάλια σου. Κι άλλη φορά να μην ξανανοίξεις το χέρι σου πριν να σου παραγγείλω εγώ. Θα πάρεις το νερό σου, Μάστρε Μιχαήλα. Έχετε, γεια. Έχει δρόμο να κόψει, είναι στη χώρα μου να πάει. Για εκλέε του. Η μάνα σου αγαπάσε πολλά, κόρη. Σηκώστηκε μου τα χαράματα λόγω της μαϊρέψες σου. Μακάρι να μου καλά και ας με μ' αγαπάνει η μάνα μου. Μπόνι ξέρεις την ταλή γιορτού να με σε θέλει η μάνα σου. Εσύ ξέρεις εν το λεσένι να μην μπορείς να παρπατήσεις. Να σε δω μες στους 4 τοίχους. Είναι τα φτεξά γιο του Θεού. Ούτε γιο έφτεξα του Θεού. Εσού εβούρα στο σταυρί που τάπησω. Αγάπουν τον. Εν αμαρτία ή αγάπη. Εσού να ξαναγαπήσεις. Είσαι όμορφη. Παρπατάς. Εγιώ. Και σου είναι να περπάτησες ορτού μου. Η μάνα σου λίμερα βουρά τις εκκλησίες που τάπησον. Εμένα ούτε να δικλείσει πάνω μου αν μπορεί. Ώρα καλή. Μήπως δεν είμαι ευπρόσδεκτος? Σαν να και... καλά άρεσε σου το σπίτικο μας, κυρία Νικηφόρε. Εν το χορκό μας που σ' αρέσει και οξά. Εν τίποτης άλλο. Είπαμε το κύριο κομμένο. Μήπως θέλετε να φύγω? Όχι. Κάτσε. Χαμπού, βαρμέ να πέσω. Τανά μου και η αρφή μου. Ώρα καλή. Έπεψες σου φαΐνι η ευκένα. Πουλί βραστό με πατάτες και σέλενο. Να φάεις λάλη, να σταθείς τα πόθηκια σου. Πάρ' το πας στο τραπέζι και πήγαινε στο καλό. Έπρεπε να μείνεις αλλονάκο. Είσαι χλωμή ακόμα. Πόσες φορές να λαλούμε τα ίδια και τα ίδια. Εν βαρέθεις. Καλόν. Με θυμώνεις. Ώρα καλή. Μείνε, κύριε Χαρισάβα, με φύγεις. Έχω μια ευχάριστη είδηση. Μόλις είδα τον παπά Μεθόδιο. Δέχεται να μας παντρέψει την Κυριακή, αν όλα είναι έτοιμα. Είσαι ο πρώτος που το μαθαίνει. Όχι να ξαναπάθεις τα ίδια, και η μάνα σου είναι να πεθάνει. Εγώ αποσπάστηκα από αγάπες. Εσύ δεν το λες το θωρείς. Και εκείνος θωρείσαι. Εμπελαμένος πάνω σου. Ο Μαθαίος. Ο Μαθαίος με να αλλάσεις κουβέντα. Τούτη ξένη καλαμαράδες εν πολλοπάιτη. Να έχεις το νου σου, ακούεις. Και πέ του να πάει στο καλό. Είσαι καλά? Είμαι καλά τώρα. Αμα εσού. Κοίτα, Χαμπού. Αυτό που είδες προηγουμένως στην παραλία ήταν μια κακιά στιγμή. Εφοήθηκα. Είπα από μέσα μου... Τι? Ότι... δεν ήξερα ποιος είσαι, τι είσαι. Τι είμαι? Τι είμαι? Εσύ ξέρω εγώ τι είμαι. Ένας θεατρίνος είμαι. Ένας θεατρίνος κακιάς ώρας είμαι, που ούτε το ρόλο μου κατάφερα να παίξω καλά. Αλλά ξέρεις γιατί? Χαμπού, ξέρεις γιατί? Δεν ήξερα. Γιατί δεν είμαι δολοφόνος.
Δεν είμαι, το πιστεύεις? Πιστεύω σου. Χαμπού, κλείς την πόρτα και ρίασε. Καλό μπορεί. Σαν αμαρτία σε ψάχνω στους ανέμους, στο σώμα μου μετράω τους στεναγμούς. Απ' την αρχή γεννιέμαι και πεθαίνω με ένα σημάδι στην άκρη του ουρανού. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά, με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα, τα βήματα στην άμμο αγάπησέ να χάνονται σε κύματα λευκά.